Όσοι έχουν δει στο Netflix τη σειρά Vikings, ξέρουν ότι κάποτε πολύ παλιά οι Vikings είχαν εισβάλει στη χώρα των Φράγκων, τη σημερινή Γαλλία, αναζητώντας αυτό που τους έλειπε πάντα στον παγωμένο βορρά: γη για καλλιέργεια. Οι Φράγκοι τότε, για να ηρεμήσουν λίγο τους Vikings, όντως τους είχαν δώσει μια μεγάλη έκταση στα βόρεια της Γαλλίας. Και για να είναι σίγουροι οι Φράγκοι ότι οι Vikings της Βόρειας Γαλλίας δεν θα πιάσουν τα τσεκούρια πάλι μετά από 5-10 χρόνια ψευτοειρήνης, τους είχαν βαφτίσει χριστιανούς και τους είχαν μάθει και λατινικά. Για να γίνουμε όλοι μια οικογένεια. Και έτσι γεννήθηκε ένα νέο έθνος, οι Νορμανδοί. North Men, άνθρωποι του Βορρά. Μισο Vikings, μισο Φράγκοι. Στην καταγωγή Vikings, αλλά επίσης λατινόφωνοι και χριστιανοί Μαϊάς όπως οι Φράγκοι. Οι Φράγκοι λοιπόν έδωσαν στους Vikings γη, θρησκεία, γλώσσα, γίνανε ψευτοαδερφάκια, αλλά και πάλι δεν ένιωθαν ασφάλεια μαζί τους. Υπήρχε πάντα η πιθανότητα ότι μετά από 5-10 χρόνια ψευτοειρήνης, οι Νορμανδοί θα έπιαναν και πάλι τα τσεκούρια. Γι' αυτό οι Φράγκοι έπρεπε να βρουν κάτι για να τους απασχολούν και για να τους ταΐζουν. Γιατί ο άνθρωπος δεν πιάνει ποτέ τα τσεκούρια όταν έχει κάτι να ασχολείται και όταν έχει να φάει. Η μόνη απασχόληση που ήξεραν οι Νορμανδοί παύλα Vikings ήταν ο πόλεμος. Και κατά σύμπτωση, ο πόλεμος σε ταΐζει και καλά. Συναντάς στον δρόμο 5 μαλάκες, βγάζετε όπλα. Άμα δεν σε σκοτώσουν αυτοί και τους σκοτώσεις εσύ, μετά τους παίρνεις και τα πορτοφόλια. Easy. Βγάζεις 5 χιλιαρικάκια εύκολα και γρήγορα. Με τον πόλεμο, οι Νορμανδοί θα είχαν την ευκαιρία να ξεσκάσουν λιγάκι, αλλά και να βγάλουν και μερικά εξτραδάκια που δεν μπορείς να τα βγάλεις από την αγροτική ζωή. Γι' αυτό οι Φράγκοι έκαναν τους Νορμανδούς στρατιώτες της δυτικής χριστιανοσύνης Μαϊάς και τους έστελναν να καταλάβουν εδάφη που για πολύ καιρό ήταν άδεια, ουδέτερα και no man's land. Οπότε η no man's land γινόταν Norman's land. Τι έχω πει, ρε μαλάκα. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν η Νότια Ιταλία. Η Νότια Ιταλία θεωρούνταν πάντα ελληνικό έδαφος. Φάση Μεγάλη Ελλάδα στην αρχαιότητα και τέτοια. Άρα εκείνη την περίοδο βυζαντινό έδαφος. Ωστόσο το Βυζάντιο με τους απανωτούς πολέμους ενάντια σε Αραβία και σε Βουλγαρία την είχε ξεχάσει για αρκετό καιρό την Νότια Ιταλία. Βασικά την είχε κάψει την Νότια Ιταλία. Και έτσι η Νότια Ιταλία είχε μείνει άδεια για πολλούς αιώνες. Και τελικά οι Φράγκοι δεν κατέβηκαν οι ίδιοι, αλλά έστειλαν και την κατέλαβαν τα αδερφάκια τους οι Νορμανδοί. Οι οποίοι οι Νορμανδοί ίδρυσαν εκεί ένα κράτος και το χρησιμοποίησαν ever after για να πρίζουν τα αρχίδια των Βυζαντινών με απανωτές επιθέσεις στον ελλαδικό χώρο. Οι Νορμανδοί δεν πήγαν μόνο στην Νότια Ιταλία, πήγαν και στην Αγγλία. Η κατάκτηση της Αγγλίας από τους Νορμανδούς ήταν η τελευταία φορά που η χώρα πατήθηκε από ξένο στρατό και αυτό οι Άγγλοι το περηφανεύονται μέχρι σήμερα. Ότι σε όλη τη νεότερη ιστορία είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που δεν έχει ζήσει ούτε μία μέρα ξένη κατοχή. Η Αγγλία είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που δεν πάτησε το πόδι του ούτε ο Χίτλερ, ούτε ο Στάλιν, ούτε ο Ναπολέοντας, ούτε κανένας ξένος κατακτήτης. Γιατί τα λέμε αυτά τόση ώρα? Βρισκόμαστε στα 1300. Current status, ξεκινάει ο χειρότερος αιώνας που έζησε ποτέ η Ευρώπη. Η ζωάρα που κάναμε για 300 χρόνια χάρη στη Γεωργική Επανάσταση που έγινε στα χιλιάρια, σιγά σιγά τελειώνει. Γιατί το πολύ φαΐ σημαίνει και πολλά λεφτά. Και όταν ο κόσμος πιάνει λεφτά, αρχίζει και πηδάει αβέρτα, σπέρνει παιδιά και τα παιδιά είναι στόματα που πρέπει να φάνε. Επομένως, γύρω στο 1300 έχουμε καταλήξει να τρώμε πολύ περισσότερο από όσο παράγουμε. Οπότε τελικά πεινάμε και πάλι. Η πείνα φέρνει αρρώστιες. Λογικό. Αν δεν τρως καλά, σου λείπουν βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, σίδηρος. Το ανοσοποιητικό σύστημα είναι πεσμένο. Ό,τι πρέπει για μια πανδημία. Εμφανίζεται η πανούκλα, ο μαύρος θάνατος. Πεθαίνουν 1 στους 4 Ευρωπαίους. Ποιος δεύτερος παγκόσμιος και μαλακίες. Ανθρωπότητα παραλίγο είχαμε. Εκτός από τις αρρώστιες, τι άλλο φέρνει η πείνα? Η πείνα φέρνει πολλά νεύρα. Στα 1300 η πεινασμένη και πανουκλιασμένη Δυτική Ευρώπη έχει τα νεύρα τεντωμένα, με αποτέλεσμα να ξεσπάσει ο εκατονταετής πόλεμος. Οι Φραγκοβίκινγκς Νορμανδοί που κάποτε είχαν κατακτήσει την Αγγλία, πλέον στα 1300 πεινασμένοι και πανουκλιασμένοι, όπως όλη η Ευρώπη, έχουν και αυτοί τα νεύρα τους τεντωμένα και ψάχνουν τη δική τους αφορμή για φασαρίες. Και θυμούνται ότι ρε εσείς, εμείς είμαστε απόγονοι εκείνων των πρώτων Φραγκοβίκινγκς που είχαν έρθει από τη Γαλλία. Άρα εμείς οι Άγγλοι βασικά είμαστε Γάλλοι. Άρα δικαιούμαστε και το θρόνο της Γαλλίας, όχι μόνο της Αγγλίας. Πάμε να τον πάρουμε! Και πήραν the third the longest, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Ο πόλεμος αυτός θα διαλύσει την Ευρώπη στα 1300 και τα 1400. Και με την Ευρώπη διαλυμένη, οι εχθροί της Ευρώπης βρίσκουν την ευκαιρία και παίζουν μπάλα. Οι Τούρκοι είχαν μπει στην ιστορία της Ευρώπης πριν μερικούς αιώνες ως Σελτζούκοι Τούρκοι. Ωστόσο, στα 1300 οι Σελτζούκοι έχουν εγκαταλείψει την Ευρώπη. Δαρμένοι άσχημα, αριστερά από τους Σταυροφόρους και δεξιά από τους Μογγόλους του Τζέγκις Χάν, εγκαταλείπουν τη Μικρά Ασία και τραβιούνται πίσω στην Κεντρική Ασία από όπου είχαν έρθει αρχικά. Αλλά ένας Τούρκος εμμύρης λέει: όχι, ρε, εγώ δεν φεύγω. Θα φτιάξω δικό μου κράτος. Ο Οσμάν ή Οθμάν μένει στη Μικρά Ασία και ξεκινάει να φτιάχνει κράτος από την αρχή. Μα πού πας, θα σε φάνε
ζωντανό, μη σε νοιάζει, έχω σχέδιο. Ποιο ήταν το σχέδιο του Οσμάν? Ασπάζεται το Ισλάμ και γίνεται μουσουλμάνος. Και λέω γίνεται μουσουλμάνος γιατί αρχικά οι Τούρκοι δεν ήταν μουσουλμάνοι. Το Ισλάμ είναι η θρησκεία της ερήμου. Εξού και οι μπουργκες και οι φερετζέδες για να μην σου μπαίνει άμμος στη μύτη και η απαγόρευση αλκοόλ και χοιρινού κρέατος ώστε να μην σκάσεις από τη δίψα μέσα στην έρημο. Αλλά οι Τούρκοι δεν είχαν έρθει από την έρημο, είχαν έρθει από τα βουνά. Πρώτη θρησκεία τους δεν ήταν το Ισλάμ. Γι' αυτό άλλωστε και σε αντίθεση με τα περισσότερα Ισλαμικά κράτη, η σημαία της Τουρκίας δεν έχει πράσινο χρώμα, που είναι το ιερό χρώμα του Ισλάμ. Γιατί το πράσινο είναι το ιερό χρώμα του Ισλάμ? Γιατί προφανώς αν είσαι στην έρημο και δεν έχεις να φας ούτε μπρόκολο, προφανώς το ιερό χρώμα είναι η πρασινάδα. Ξεφεύγω, sorry. Όχι, οι Τούρκοι originally δεν ήταν μουσουλμάνοι, αλλά ο Οσμάν γίνεται μουσουλμάνος. Γιατί? Πρώτον, για να έχουν οι Τούρκοι ένα καλό κίνητρο να πολεμούν τα χριστιανικά κράτη. Και δεύτερον, για να έχουν backup τα Ισλαμικά χαλιφάτα που είναι από κάτω. Ο χειρισμός του Οσμάν είναι πολύ καλός, αλλά και πάλι υπό κανονικές συνθήκες οι Ευρωπαίοι θα τον εξαφάνιζαν. Όμως στα 1300 οι συνθήκες δεν είναι κανονικές. Η Ευρώπη είναι πεινασμένη και πανουκιασμένη. Και έτσι οι Τούρκοι βρίσκουν την ευκαιρία και γίνονται viral. Οι Τούρκοι του Οσμάν πλέον. Όχι οι Σελτζούκ, αλλά οι Οσμανλοί. Στα ελληνικά, Οθωμανοί Τούρκοι. Οι Τούρκοι μπαστακώνονται στην Ανατολική Μεσόγειο και κλείνουν και την τελευταία ελπίδα της Ευρώπης να μην πεθάνει. Γιατί κλείνουν τον εμπορικό δρόμο προς την Ανατολή. Η φάση είναι χάλια. Χειρότερα δεν μπορεί να πάει. Δεν φτάνει που η Ευρώπη είναι πεινασμένη και πανουκιασμένη. Έρχονται και οι Τούρκοι να κλείσουν τον δρόμο προς το μοναδικό σούπερ μάρκετ. Αυτό στην Ανατολή και στην Ινδία. Και εδώ έρχεται και πάλι η νούμερο 1 λέξη της ιστορίας. Η ανάγκη. Η ποτάνα η ανάγκη. Οι Ευρωπαίοι, αν θέλουν να μην πεθάνουν, είναι αναγκασμένοι να βρουν άλλους δρόμους για την Ανατολή. Η ώρα των μεγάλων εξερευνήσεων. Οι πρώτοι εξερευνητές είναι οι Πορτογάλοι. Γιατί οι Πορτογάλοι? Γιατί αυτοί είναι που δεν έχουν άλλη επιλογή. Η χώρα τους είναι τέρμα Θεού, χωρίς καθόλου πρόσβαση στην υπόλοιπη Ευρώπη, με την πλάτη γυρισμένη στη θάλασσα. Ή θα ξανοιχτούν στη θάλασσα ή θα πεθάνουν. Στέλνουν έναν τύπο που λέγεται Βαρθολομέος Ντίας. Αυτός φτάνει μέχρι το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας, αλλά κλάνει Μέντες να πάει παρακάτω. Στέλνουν έναν άλλον τύπο, ονόματι Βάσκο ντα Γκάμα, ο οποίος μετά θα γίνει και ομάδα στη Βραζιλία. Αυτός φτάνει όντως μέχρι τις Ινδίες. Yay. Αλλά μόλις καταλαβαίνουν οι Πορτογάλοι πόση βενζίνη καίς για να κάνεις τον κύκλο, λίγο μαζεύονται. Άσε που για να κάνεις τον κύκλο πρέπει να περάσεις από την Αραβική Χερσόνησο που σε περιμένουν Άραβες, Οθωμανοί, Πέρσες, Μογγολικές φυλές. Δεν μπλέκεις. Ο δρόμος του Βάσκο ντα Γκάμα είναι μια κάποια λύση προς το παρόν, ναι, μπράβο μας, αλλά in the long term δεν συμφέρει. Η Πορτογαλία δεν μπορεί να κοιμάται ήσυχη με αυτή την εναλλακτική. Και το χειρότερο, τα χρόνια έχουν περάσει και η Πορτογαλία πλέον δεν παίζει μπάλα μόνη της. Πλέον μπήκε στο κόλπο και η Ισπανία. Η Ισπανία άργησε λίγο να μπει στο κόλπο γιατί είχε θέματα με τους Άραβες που βρίσκονταν στο νότιο τμήμα της χώρας. Και όταν είσαι σε πόλεμο, χρειάζεσαι τα λεφτά σου για όπλα, κανόνια, τέτοια. Δεν μπορείς να τα σκορπάς σε ταξιδάκια και εξερευνήσεις. Μόλις όμως οι Ισπανοί καταλαμβάνουν και την τελευταία μουσουλμανική πόλη, τη Γρανάδα, ο πόλεμος τελειώνει. Και οι Ισπανοί αποφασίζουν να ασχοληθούν και με την αιτία του πολέμου, που είναι η πείνα. Στο παλάτι Αλκαζάρ της Κόρδοβα εμφανίζεται ο εξερευνητής Χριστόφορος Κολόμβος. Ο Κολόμβος δεν είναι Ισπανός, είναι Ιταλός. Τολμηρός και τρελάρας, έξαλλος με βαφανκούλο στάιλ, δεν περνά στο κέντρο δάγκο μαγκατούζο, όπως λέει και ο Ντάνι Γκαμπίνο. Έχει προχωρημένες ιδέες, έχει όρεξη για ταξίδια, ξέρει ότι η γη είναι σφαιρική, όχι επίπεδη, και σου λέει: άρα μπορώ να κάνω τον κύκλο και να πάω στην Ινδία από την ανάποδη. Όμως όλα αυτά δεν μπορεί να τα κάνει με τη φανέλα της πατρίδας του, της Ιταλίας. Γιατί η Ιταλία είναι εγκλωβισμένη στην άχρηστη πλέον Μεσόγειο. Ο Κολόμβος πρέπει να πάει να παίξει μπάλα με τη φανέλα μιας χώρας που έχει έξοδο στον Ατλαντικό ωκεανό και έτσι φοράει την ισπανική φανέλα. Οι επιστήμονες είχαν δίκιο στο ότι η γη είναι σφαιρική, αλλά δεν είχαν υπολογίσει πολύ καλά το μέγεθος αυτής της σφαίρας. Μην ξεχνάς, από όσα έχουν δει οι άνθρωποι μέχρι τώρα, η γη στην κάθετη διάσταση είναι από εδώ μέχρι εδώ. Άρα σου λέει, αν είναι σφαίρα, και η οριζόντια διάσταση θα είναι περίπου ίση. Πες από εδώ μέχρι εδώ. Άρα σου λέει, μόλις ξανοιχτώ λίγο στον ωκεανό, θα πέσω πάνω στην Ινδία. Ευκολάκι. Τελικά όμως, επειδή η γη είναι πολύ μεγαλύτερη, ο Κολόμβος πέφτει πάνω στην Αμερική, νομίζοντας ότι είναι η Ινδία. Θα πεθάνει χωρίς ποτέ να μάθει ότι είναι μια καινούρια ήπειρος. Γι' αυτό και η καινούρια ήπειρος δεν ονομάζεται Κολομβία. Πώς ονομάζεται? Λίγα χρόνια αργότερα, ένας άλλος Ιταλός εξερευνητής κατεβαίνει χαμηλά, κοντεύει να φτάσει στο νότιο πόλο και λέει: πρεμαλάκες, αυτό εδώ το πράγμα αποκλείεται να είναι η Ινδία. Εδώ και τόσους αιώνες εμείς διαβάζουμε ότι η Ινδία έχει ελέφαντες, έχει κολόζεστη και εμείς εδώ το έχουμε δαγκώσει και αντί για ελέφαντες βλέπουμε κάτι άσπρα μαύρα πουλιά που δεν πετάνε κιόλας. Ο εξερευνητής αυτός λέγεται Αμέρικο Βεσπούτσι. Αυτός είναι που καταλαβαίνει ότι πρόκειται για μια εντελώς καινούρια ήπειρο, γι' αυτό και δίνεται το δικό του όνομα στην καινούρια ήπειρο. Ευτυχώς
Ευτυχώς το μικρό του όνομα και όχι το επίθετο. Η Νέα Ήπειρος είναι παράδεισος. Είναι μια τεράστια έκταση γεμάτη χρυσάφι και ασίμι. Ένας κόκκος από αυτό το μέταλλο είναι σαν να βρίσκεις ένα 50 ευρώ στο δρόμο. Μπορείς απλά να πας και να μαζεύεις σκόρπια πεταμένα 50 ευρώ. Κανένας δεν μπορεί να σε εμποδίσει. Μόνο κάτι μαλάκες που έχουν στο κεφάλι φτερά γαλοπούλας και που τα όπλα τους είναι σαν τα νεροπίστολα που πουλάνε το 15 Αύγουστο σε πανηγύρι στη Λάρισα. Και οι οποίοι βασικά δεν ασχολούνται καν με το χρυσάφι και το ασίμι γιατί δεν έχουν νόμισμα, δεν έχουν τράπεζες, δεν έχουν χρηματοπιστωτικό σύστημα. Οπότε να και αν τους το πάρεις, να και αν δεν τους το πάρεις. Ευκολάκι τρελό. Επίσης, είμαστε στα 1500. Αν γυρίσεις από την Αμερική με μια κούτα γεμάτη 50 ευρώ, δεν υπάρχει κανένα σοβαρός έλεγχος για να δούνε πού τα βρήκες. Όταν επιστρέφεις από την καινούργια Ήπειρο πίσω στο λιμάνι της Σεβίλης, δεν υπάρχουν εκείνα τα σκάνερς που έχουμε σήμερα στα αεροδρόμια. Να δουν οι Ισπανοί αστυνομικοί αν κουβαλάς πάνω σου πολύτιμο μέταλλο και να σε αναγκάσουν να το δηλώσεις στην εφορία. Ούτε θα κάτσει να ασχοληθεί ο σερβιτόρος από τα Starbucks της Σεβίλης, που βρήκες εσύ το 50 ευρώ με το οποίο πληρώνεις τον καφέ. Απλά ρε αδερφέ, κάνεις μια βόλτα στην καινούργια Ήπειρο, μαζεύεις εκεί πέρα σκόρπια πεταμένα 50 ευρώ και γυρίζεις πίσω εκατομμυριούχος. Τι πιο απλό δηλαδή, τι δεν κατάλαβες, ας πούμε. Αν στην Ευρώπη είσαι φτωχός, άνεργος, εγκληματίας και γενικά δεν έχεις καμιά πιθανότητα επιβίωσης, μπορείς απλά να μπεις σε ένα καράβι για απέναντι και να γυρίσεις Elon Musk. Αρκεί βέβαια να επιβιώσεις. Όχι από τους μαλάκες με τα φτερά γαλοπούλα στο κεφάλι. Εντάξει, αυτή είναι easy. Εννοώ να επιβιώσεις από τους άλλους φτωχούς, άνεργους εγκληματίες που θα κάνουν ακριβώς το ίδιο με σένα. Θα πάνε απέναντι για να σκοτώσουν, να μην σκοτωθούν, να επιβιώσουν και να γυρίσουν πίσω Elon Musk. Ο πιο σκληρός κερδίζει. Squid Games. Current status. Είσαι ένας άνθρωπος του 1500 που ζούσες στο περιθώριο χρόνια και επιζούσες με δανεικά μακαρόνια, όπως λέει και ο Μπλάντι. Ξαφνικά μαθαίνεις για την καινούργια Ήπειρο με τα σκόρπια 50 ευρώ. Θέλεις κι εσύ να μπεις σε ένα πλοίο για απέναντι, να σκοτώσεις εκεί 5-10 τύπους που φοράνε στο κεφάλι φτερά γαλοπούλας, να μαζέψεις σκόρπια 50 ευρώ, να γίνεις Elon Musk και να γυρίσεις πίσω να τα φας σε πίτσες, μπύρες και πουτάνες. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Η καθολική θρησκεία απαγορεύει τις πίτσες και τις μπύρες γιατί λέει πέφτεις στο θανάσιμο αμάρτημα της λαιμαργίας. Επίσης απαγορεύει και τις πουτάνες γιατί πέφτεις στο θανάσιμο αμάρτημα της λαγνίας. Και τελικά απαγορεύει και τα 50 ευρώ γιατί πέφτεις στο θανάσιμο αμάρτημα της απληστίας. Ο ιεροεξεταστής θα σου κόψει το πουλάκι σου και θα στο δώσει να το φας. Αλλά και τι να κάνεις, να πεις είμαι άθεος? Δεν γίνεται αυτό. Παρά είναι προχώ για την εποχή. Η Εκκλησία πρίζει αρχίδια, όμως ακόμα έχει μεγάλη επιρροή. Οι βασιλιάδες πάνω στη χάρη του Θεού πατάνε για να το παίζουν μάγκες και να αποφεύγουν επαναστάσεις και συνωμοσίες. Αν τα βάλεις με την Εκκλησία, τα βάζεις με τους βασιλιάδες. Δεν συμφέρει. Γιατί δεν έχεις δικό σου καράβι να πας απέναντι, πρέπει να σε βάλει ο βασιλιάς σε ένα δικό του. Όχι. Πρέπει να μείνεις χριστιανός, αλλά ρε παιδί μου να ξεφύγεις από όλο αυτό το πρίξιμο της Εκκλησίας, μη αυτό, μη εκείνο. Έτσι έχουμε τον προτεσταντισμό. Ξέρω να διαβάζω τη βίβλο, δεν χρειάζομαι κανέναν πάπα για να μου την εξηγήσει. Η βίβλος δεν λέει πουθενά ότι πρέπει να ζήσω μια ζωή φτωχός και κακομοίρης, άρα μπορώ να πάω να πλουτίσω χωρίς να μου πρίζει τα ούμπαλα ο καθολικισμός. Ο προτεσταντισμός προφανώς διαδίδεται στις πλούσιες χώρες, ενώ ο καθολικισμός μένει για τις φτωχές. Η Μεσόγειος λοιπόν γενικά μένει πιστή στον καθολικισμό, ενώ ο Βορράς το γυρίζει στον προτεσταντισμό. Η Γαλλία τώρα είναι μισή Βορράς και μισή Μεσόγειος. Από πάνω έχει τον Προτεστάντη Άγγλο, από κάτω έχει τον Καθολικό Ισπανό. Η Γαλλία μοιράζεται στα δύο και αυτό δημιουργεί εμφύλιο πόλεμο. Μιλάμε κυρίως για τη νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου του 1572, οπότε και δίνεται η εντολή να σφαχτούν όλοι οι Προτεστάντες της Γαλλίας. Οι λεγόμενοι Ουγενότοι. Το όνομα βγήκε μάλλον από τη γερμανική λέξη Eidgenossen, που σημαίνει σύντροφοι δεμένοι με όρκο. Φυσικά, ο Πάπας και οι φουσκωτοί του δεν κάθονται με σταυρωμένα τα χέρια. Αν ο κόσμος αρχίσει να ερμηνεύει τη βίβλο χωρίς να τους έχει ανάγκη, θα χάσουν την επιρροή τους, θα χάσουν τα δώρα που τους κάνουν οι πιστοί και φυσικά τα λεφτά για τα συγχωροχάρτια. Δεν είναι μαλάκες να τα χάσουν όλα αυτά. Ο προτεσταντισμός πρέπει να χτυπηθεί τώρα που είναι νωρίς. Συγκαλείται η Αντιμεταρρυθμιστική Σύνοδος, προσπάθεια του καθολικισμού να απαντήσει στην προτεσταντική μεταρρύθμιση. Αποφασίζονται τρία πράγματα. Απόφαση πρώτη: να ιδρυθούν τα μοναχικά τάγματα. Διάφοροι παλαβιάριδες που γυρίζουν από πόρτα σε πόρτα και μιλούν για τον καλό Χριστούλη, το σωστό τον καθολικό, όχι τον προτεστάντη. Τα μοναχικά τάγματα είναι ο τρόπος των καθολικών να σε πείσουν με το καλό. Απόφαση δεύτερη: επειδή αν δεν θέλεις να πιστείς με το καλό, υπάρχει πάντα και το άγριο, ο Πάπας επαναφέρει την ιερά εξέταση. Σε περνούν δικαστήριο και αν δεν είσαι καλό παιδί, πρέπει να καείς ζωντανός. Ναι, δεν αρκεί να πεθάνεις μια και έξω. Πώς το λένε, η ψυχή σου πρέπει να πεθάνει αρκετά βασανιστικά, ώστε ο πόνος να την καθαρίσει από την αμαρτία της. Απόφαση τρίτη: ο Πάπας φτιάχνει έναν κατάλογο απαγορευμένων βιβλίων, τον Index Librorum Prohibitorum. Όποιο βιβλίο λέει πράγματα αντίθετα προς την καθολική θρησκεία, πρέπει να ρηχτεί στη φωτιά μαζί με εκείνο το ελεεινό καθήκη που τολμάει και τα διαβάζει. Στον Index μπαίνουν φυσικά
πολλά επιστημονικά βιβλία που τολμάνε και λένε ότι η γη δεν είναι το κέντρο του κόσμου, αλλά μπαίνουν ακόμα και λογοτεχνικά βιβλία που σήμερα θεωρούνται must για κάθε βιβλιοθήκη. Οι τρεις σωματοφύλακες, ο Κόμις Μοντεχρίστο και φυσικά η Παναγία των Παρισίων. Η μαλακία της εποχής φαίνεται πάρα πολύ ξεκάθαρα όταν μπαίνει στον Index το βιβλίο του φιλοσόφου Ντεκάρτ. Ο Ντεκάρτ δεν είναι εχθρός του καθολικισμού. Το αντίθετο, είναι ένας ελεεινός γλύφτης του καθολικισμού. Γράφει ένα βιβλίο 200 σελίδων για να αποδείξει ότι υπάρχει Θεός και να κλείσει τα στόματα των άθεων και των αιρετικών. Και αντί για ευχαριστώ, ο Πάπας του απαγορεύει το βιβλίο. Καλά, είναι δυνατόν? Εγώ έκατσα και έγραψα 200 σελίδες βιβλίο που αποδεικνύει με επιχειρήματα ότι ο Θεός υπάρχει και ότι όλοι πρέπει να ακούνε την Καθολική Εκκλησία και τον Πάπα. Και εσείς αντί να μου πείτε ευχαριστώ, μου απαγορεύετε το βιβλίο. Είσαι τελείως ηλίθιος, έτσι. Γιατί εγώ για εσάς δουλεύω? Ρε αγόρι μου, ακούς λίγο τι λες. Επιχειρήματα και αποδείξεις. Ρε Χαϊβάνη, εμείς δεν θέλουμε ο κόσμος να σκέφτεται λογικά. Εμείς θέλουμε να πιστεύει, καταλαβαίνεις λίγο τη διαφορά. Γιατί κακό είναι να σκέφτεται? Βρε μαλάκα. Η Αγία Γραφή μέσα λέει ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε περίπου το 5.500 π.Χ. Όταν βγουν αυτοί που σκέφτονται λογικά και ανακαλύψουν ότι αυτό είναι μια παπαριά, εμείς μετά τι θα βγούμε να πούμε? Τι άβρε βόηδη, μη σου σπάσω το κεφάλι, σήκω φύγει, πάρε και το κολοβιβλίο σου μαζί. Τελικά οι καθολικοί με τους προτεστάντες δεν τα βρίσκουν ειρηνικά. Το 1618 ξεκινάει ο 300ετής πόλεμος. Ο τέταρτος πιο αιματηρός πόλεμος όλων των εποχών στην Ευρώπη μετά τους δύο παγκοσμίους πολέμους και την Οκτωβριανή Επανάσταση. Περίπου 8 εκατομμύρια νεκροί. Πολύ περισσότεροι από τον πόλεμο του Βιετνάμ, του Αφγανιστάν, τις σταυροφορίες, τους Ναπολεόντιους, τη σφαγή των Αζντέκων από τους Ισπανούς και τους Ρωμαϊκούς εμφυλίους. Μετά από κάθε αιματηρό πόλεμο, η ανθρωπότητα παθαίνει ένα γερό σοκ και συνειδητοποιεί λιγάκι την αξία της ανθρώπινης ζωής. Π.χ. η κατάργηση της θανατικής ποινής καθιερώνεται γενικά μετά το Β' Παγκόσμιο. Πιο πριν ήταν γενικά αποδεκτή. Έτσι ακριβώς και ο διαφωτισμός είναι παιδί του 300ετούς πολέμου. Τι είναι ο διαφωτισμός? Σκέψου ότι σήμερα βρισκόμαστε σε πόλεμο εδώ και 30 χρόνια με τους απέναντι ή με τους από πάνω. Και ο Κυρανέστης έχει χάσει 2 παιδιά στον πόλεμο. Κάποια στιγμή ο πόλεμος τελειώνει. Υπογράφεται η συνθήκη ειρήνης με τους απέναντι ή με τους από πάνω και έρχεται η ώρα να αφήσουμε τα όπλα και να ξαναγυρίσουμε στις δουλειές μας. Ναι, αλλά άντε τώρα εσύ να πείσεις τον Κυρανέστη να ξεχάσει τα 2 του παιδιά που σκοτώθηκαν. Υπάρχει πάντα ο κίνδυνος ότι ο Κυρανέστης θα γράψει τη συνθήκη ειρήνης στα φρύδια του, θα πάρει πάλι το όπλο του και θα πάει μόνος του στους απέναντι ή στους από πάνω και θα αρχίσει να γαζώνει κόσμο. Με αποτέλεσμα να αρχίσει και πάλι ο πόλεμος. Τι είναι λοιπόν ο διαφωτισμός? Πολιτικές θεωρίες υπέρ της ενότητας. Λεβιάθαν, κοινωνικό συμβόλαιο, το πνεύμα των νόμων. Όλα τα έργα της εποχής έχουν έναν και μοναδικό σκοπό. Να πείσουν για την αξία της μαζικής συλλογικής απόφασης. Αν όλη η παρέα θέλει ταβέρνα, αλλά εσύ μόνο θέλεις bowling, μην είσαι μαλάκας και χαλάς την παρέα, έλα και εσύ ταβέρνα. Το κράτος είναι καλό και μας δίνει την ευκαιρία να πλουτίσουμε, να δημιουργήσουμε, να είμαστε ασφαλείς. Και το μόνο που μας ζητάει σε αντάλλαγμα για όλα αυτά είναι να θυσιάσουμε κάποιες από τις ελευθερίες μας. Π.χ. να πάρουμε το όπλο και να πάμε μόνοι μας στον απέναντι ή στον από πάνω. Ο βασιλιάς μας εκπροσωπεί. Είναι γαμό τα παιδιά και πρέπει όλοι να τον ακούμε. Με όλα αυτά τα γλυκούλια και τα ειρηνικά κινήματα, ο πληθυσμός αυξάνεται και πάλι. Ποιος βγαίνει κερδισμένος από την ειρήνη και την αύξηση του πληθυσμού? Ώρα να μιλήσουμε λίγο κομμουνιστικά. Είχαμε πει ότι ο εθνικιστής βλέπει τη γη σαν μία πίτα από ψηλά. Το κομμάτι του Χριστού, της Παναγίας, του σπιτιού, Ελλάδα, Αλβανία, Τουρκία κτλ. Αλλά ο κομμουνιστής βλέπει τη γη από το πλάι. Δεν έχει καμία σημασία σε ποιο κομμάτι βρίσκεσαι, μόνο σε ποιο στρώμα ανήκεις. Παντεσπάνι, γέμιση, άχνη ζάχαρη. Κάτω οι εργάτες, στη μέση οι αστεί, στην κορυφή η πλουτοκρατία. Η πλουτοκρατία έχει πολλά λεφτά γιατί παραδοσιακά είναι αυτή που κατέχει την γη. Και η γη είναι η βάση για κάθε κέρδος. Χωρίς φαγητό δεν υπάρχουν ούτε γιατροί, ούτε δικηγόροι, ούτε ποδοσφαιριστές, ούτε influencers. Οι αστεί δεν έχουν γη. Έχουν όμως κάποια κεφάλαια που τα μάζεψαν από τη δουλειά τους και τα επενδύουν στις επιχειρήσεις και στο εμπόριο. Μπορεί να πλουτίσουν και να πάνε πάνω ή μπορεί να τα χάσουν όλα και να πάνε κάτω. Και τέλος, οι εργάτες κάτω-κάτω δεν έχουν ούτε γη ούτε χρήματα. Έχουν μόνο τα χέρια τους και τον χρόνο τους, που τον πουλάνε στους αστούς και στην πλουτοκρατία και κερδίζουν έναν μισθό για να ζουν. Παράδειγμα, πλουτοκρατία είναι ένας τύπος στη Ρόδο που έχει κληρονομήσει ένα φοβερό παραθαλάσσιο οικόπεδο από τους γονείς και τους παππούδες του. Μεσαία τάξη είναι ένας Αθηναίος ο οποίος πηγαίνει στο Ροδίτη, του δίνει 10.000 ευρώ ενίκιο για να νοικιάσει το παραθαλάσσιο οικόπεδο και να ανοίξει εκεί μια ταβέρνα. Αν η ταβέρνα πάει καλά, θα βγάλει ακόμα περισσότερα από αυτά που είχε. Αν η ταβέρνα δεν πάει καλά,
τον ήπιαμε. Εργατική τάξη είναι π.χ. ένας Αλβανός μετανάστης και ένας 18χρονος πιτσιρικάς από την Ιαλισσό που πηγαίνουν και δουλεύουν αντίστοιχα μάγειρας και σερβιτόρος στην ταβέρνα. Ποιος από όλους αυτούς κερδίζει από την αύξηση του πληθυσμού? Η αύξηση του πληθυσμού είναι πάντα υπέρ της μεσαίας τάξης που ζει από το εμπόριο και τις επιχειρήσεις. Αύξηση πληθυσμού σημαίνει πρώτον, θα γίνεται πανικός στην ταβέρνα από πελάτες. Άρα ο Αθηναίος μπορεί να ανεβάσει τις τιμές. Κύριε πελάτη, δεν έχετε να πληρώσετε 100 ευρώ το χταποδάκι? Στο καλό. Έξω περιμένουν άλλοι 100 που δεν έχουν κανένα πρόβλημα να το πληρώσουν. Και δεύτερον, αύξηση πληθυσμού σημαίνει ότι ο Αθηναίος θα έχει πολύ μεγάλη προσφορά εργασίας. Άρα μπορεί να ρίξει τους μισθούς. Κύριε μάγειρα από την Αλβανία, κύριε πιτσιρικά από την Ιαλισσό, δεν δέχεστε να δουλέψετε με 2 ευρώ την ώρα? Στο καλό. Έξω περιμένουν άλλοι 100 που δέχονται. Από όπου και να το πιάσεις, τα κέρδη της μεσαίας τάξης ανεβαίνουν. Ο επιχειρηματίας και ο έμπορος βγάζουν χοντρά λεφτά όσο ανεβαίνει ο πληθυσμός. Ο καπιταλισμός στα καλύτερά του. Τότε βγαίνει ένας οικονομολόγος ονόματι Άνταμ Σμιθ και λέει κάτι πολύ προχωρημένο για την εποχή. Το κράτος δεν πρέπει να παρεμβαίνει στα οικονομικά του κόσμου. Γιατί? Μπορεί να έχω μια γαμάτη επιχειρηματική ιδέα. Αλλά αν είναι να έρθει ο βασιλιάς και να μου βάλει ταβάνι στα κέρδη και να μου πει ότι ξέρεις μέχρι τόσα μπορείς να κερδίζεις, τα υπόλοιπα θα στα πάρω, σιγά μην κάτσω να ασχοληθώ. Οπότε, αν το κράτος παρεμβαίνει και βάζει όριο στα κέρδη, πολλές επιχειρηματικές ιδέες θα πάνε χαμένες. Θα χαθούν τα πολλά εκατομμύρια που αυτός θα έβγαζε, θα χαθούν τα πολλά εκατομμύρια που θα πλήρωνε φόρους και θα χαθούν και οι πολλές θέσεις εργασίας που αυτός θα έφτιαχνε. Η λύση είναι απλή. Laissez-faire, που σημαίνει άστους να κάνουν ό,τι γουστάρουν. Αν ο επιχειρηματίας μπορεί να βρει 100 τόνους καλαμπόκι, να παραγάγει 100 τόνους popcorn, να τους πουλήσει σε 100 εκατομμύρια μαλάκες σε όλα τα γήπεδα και τα σινεμά του κόσμου και να βγάλει 100 εκατομμύρια ευρώ, μην τον εμποδίσεις. Και εδώ αρχίζουμε και έχουμε πρόβλημα. Γιατί? Για να βρεις 100 τόνους καλαμπόκι πρέπει να εξαντλήσεις όλα τα αμερικανικά εδάφη. Για να παραγάγεις 100 τόνους popcorn πρέπει να ξεπατώσεις στη δουλειά όλους τους Αφρικανούς δούλους και για να πουλήσεις τους 100 τόνους σε 100 εκατομμύρια μαλάκες πρέπει να βρεις ένα αγοραστικό κοινό μεγαλύτερο από το ευρωπαϊκό. Δηλαδή να πας στην Ινδία, την Κίνα, την Αυστραλία και να αναγκάσεις τους ντόπιους να αγοράσουν τα δικά σου προϊόντα, πληρώνοντας π.χ. ένα διαμάντι για ένα σακουλάκι popcorn. Αυτό όλο λέγεται αποικιοκρατία. Η Αγγλία και η Γαλλία και όλες οι δυνάμεις της Ευρώπης βγαίνουν στον κόσμο και φυτεύουν παντού τη σημαία τους. Έτσι οι καινούργιες ήπειροι γεμίζουν από εργάτες, δούλους, επιχειρηματίες, ντόπιους, ξένους, τα πάντα. Και δουλεύουν για τις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες. Όταν όμως μια περιοχή είναι τόσο γαμάτη, εσύ που ζεις εκεί, κάποια στιγμή λες: μαλάκα, μια χαρά είναι εδώ. Ζωάρα κάνουμε, λεφτά βγάζουμε, γιατί κάθομαι να μου τα τρώει η Αγγλία και η Γαλλία? Μαλάκα είμαι, δεν μπορώ να τα φάω μόνος μου. Οι πρώτοι που το λένε αυτό φυσικά είναι οι Αμερικανοί. Στα 1700 οι Αμερικανοί καταλαβαίνουν ότι η Αγγλία τους έχει ανάγκη, αλλά εκείνοι δεν έχουν ανάγκη κανέναν. Επαναστατούν και φτιάχνουν ένα δικό τους κράτος, τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Technically δεν είναι ένα κράτος, είναι 50. Το λεγόμενο ομοσπονδιακό καθεστώς. Ένα κράτος, 50 πολιτείες και κάθε πολιτεία έχει τελείως δικούς της νόμους. Το αν ο Walter White καταζητείται στην Καλιφόρνια δεν ενδιαφέρει το Τέξας. Το αν η θανατική ποινή είναι νόμιμη στην Πενσιλβάνια δεν εμποδίζει τη Νέα Υόρκη από το να την καταργήσει. Όμως και οι 50 πολιτείες μοιράζονται δύο πράγματα: λεφτά και στρατό. Εάν η πρωτεύουσα Ουάσιγκτον πει θέλουμε λεφτά, τότε και οι 50 πολιτείες βάζουν φόρους. Και αν η πρωτεύουσα Ουάσιγκτον πει πάμε πόλεμο, τότε και οι 50 πολιτείες στέλνουν πεζοναύτες. Other than that, κάθε πολιτεία κάνει ό,τι γουστάρει. Στο Maryland απαγορεύονται τα αμάνικα μπλουζάκια, στο New Hampshire απαγορεύεται να μαζεύεις φύκια και στην Αριζόνα απαγορεύεται σε γαϊδάρους να κοιμούνται στην πανιέρα. Σοβαρά. Το παράδειγμα της Αμερικής, ο λαός γράφει το βασιλιά στα φρύδια του και ξεκινάει δικό του κράτος από το μηδέν, το αντιγράφουν πολλές άλλες χώρες με πρώτη τη Γαλλία. Γαλλική Επανάσταση. Όλοι οι Γάλλοι μια παρέα. Χωρίς βασιλιά θα τα καταφέρουμε μόνοι μας. Χαιρέτα μου τον Πλάτωνα.